φουρνάζε μου τελώνει. Θα μας πείτε λοιπόν, θα μας πείτε δύο λόγια για την ιστορία έτσι του μαγαζιού εδώ. Εσείς σαν ιδιοκτήτης. Ιδιοκτήτης ο πατέρας μου ήταν. Ο πατέρας σας. Από το 1920. Από το 1920 είναι το μαγαζί. Είχε ξεκινήσει σαν παντοπολείο. Είναι ο παντοπολείο. Ναι. Και μετά στη συνέχεια. Συνέχισε είναι ο παντοπολείο. Και μετά από 20 χρόνια, 25 έγινε. Μαζί το συνεχίζει έτσι. Συνεχίζει σαν παντοπολείο και βάλατε και μερικά τραπεζάκια μέσα. Και έρχεται ο κόσμος εδώ πέρα και απολαμβάνει, έτσι. Όλο το σκηνικό αυτό είναι παλιό. Όπως είναι, το βλέπεις, είναι φτιαγμένο έτσι, δεν έχει πειραχτεί καθόλου. Δηλαδή θα είναι και 100 χρόνια ίσως. 120 ετών. 120 ετών είναι το μαγαζί. Και ήταν έτσι αυτό που βλέπουμε δηλαδή. Όπως βλέπεις έτσι. Ναι, κατάλαβα. Δεν έχει πειραχτεί καθόλου. Δεν έχει πειραχτεί καθόλου. Το έχετε διατηρήσει, βλέπω, καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Και τώρα δουλεύει και σαν παντοπολείο αλλά και σαν ταβερνούλα, ας πούμε. Σκέτη ταβέρνα. Σκέτη ταβέρνα τώρα πια, έτσι. Σκέτη ταβέρνα. Κατάλαβα. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Άντε. Στην υγεία σας. Να είστε καλά. Να περνάμε καλά, Να περνάμε καλά. Βρε φουρνάζε μου τελώνει.